Αναμένεται να ξεκινήσει η διαδικασία υποβολής των ηλεκτρονικών υπεύθυνων δηλώσεων από τους εργοδότες στο σύστημα Εργάνη για το επίδομα των 800 ευρώ, ενώ πολλοί είναι οι επαγγελματίες που διαμαρτύρονται γιατί δεν έχει προβλεφθεί η ένταξή τους στη ΣΚΑΔ, ώστε να δικαιούνται την αποζημίωση. Οι υπεύθυνες δηλώσεις των εργοδοτών θα υποβάλλονται έως την 5η 31 Μαρτίου. Οι εργαζόμενοι θα ξεκινήσουν 1 Απριλίου την συμπλήρωση των αιτήσεων, όπως διευκρίνησε ο Υπουργός Εργασίας κ. Γιάννης Βρούτσης. Στη συνέχεια, μισθωτοί ελεύθεροι επαγγελματίες, των οποίων οι συμβάσεις έχουν ανασταλεί ή οι επιχειρήσεις στις οποίες εργάζονται έκλεισαν με κρατική εντολή, αλλά και όσοι απολύθηκαν ή εξαναγκάστηκαν σε παραίτηση, μπορούν σε άλλη ειδική πλατφόρμα να δηλώσουν τα στοιχεία τους και το IBAN για να λάβουν το επίδομα το πρώτο δεκαήμερο του Απριλίου. Οι εργαζόμενοι θα υποβάλουν τις δικές τους υπεύθυνες δηλώσεις σε ειδική πλατφόρμα την άλλη εβδομάδα και πιθανότατα από 1 έως 10 Απριλίου. Να μιλήσουμε πρώτα για τους εργαζόμενους και μετά για τις επιχειρήσεις. Συμφωνείτε? Φυσικά, συμφωνώ. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε δύο περιπτώσεις. Όσον αφορά, ας μιλήσουμε πρώτα όσον αφορά στους εργαζόμενους. Έχουμε τους εργαζόμενους που απασχολούνται σε επιχειρήσεις οι οποίες έχουν κλείσει μετά από εντολή της δημόσιας αρχής, τους έχει κλείσει το κράτος δηλαδή. Mm-hmm. Και την άλλη περίπτωση όπου έχουμε εργαζομένους σε επιχειρήσεις οι οποίες πλήττονται διότι ο ΚΑΔ τους είναι μέσα σε αυτούς που έχουν δημοσιοποιηθεί, αλλά αυτές οι επιχειρήσεις μπορεί και να λειτουργούν. Ας πάρουμε την πρώτη περίπτωση. Εργαζόμενος ο οποίος δουλεύει σε ένα κατάστημα λιανικής πώλησης υποδημάτων, έστω. Ωραία. Κλείνει η επιχείρηση μετά από εντολή της δημόσιας αρχής. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει ο εργοδότης του να μπει στο σύστημα Εργάνη, το οποίο περιμένουμε να ανοίξει σήμερα. Και το οποίο σήμερα, όπως πολύ καλά ξέρετε, και να ανοίξει δεν θα μπορέσουμε να μπούμε διότι θα είναι φορτωμένο. Ναι. Τι πρέπει να δηλώσουν? 1. Την αναστολή της κύριας επιχειρηματικής τους δραστηριότητας λόγω εντολής από δημόσια αρχή. 2. Τα στοιχεία του εκμισθωτή και του μισθίου ακινήτου, εφόσον έχουν επαγγελματική μίσθωση ακινήτου. 3. Τους εργαζόμενους, των οποίων οι συμβάσεις εργασίας τελούν σε αναστολή. 4. Τους τυχόν εργαζόμενους, των οποίων η σύμβαση εργασίας τους έχει λυθεί από 1 Τρίτου 2020 έως 20 Τρίτου 2020, είτε με καταγγελία είτε με οικειοθελή αποχώρηση. Τώρα, τι πρέπει να δηλώσουν? Όσον αφορά τις επιχειρήσεις, την αναστολή της κύριας επιχειρηματικής τους δραστηριότητας, τους εργαζόμενους, των οποίων οι συμβάσεις εργασίας τελούν σε αναστολή, τους τυχόν εργαζόμενους, των οποίων η σύμβαση εργασίας τους έχει λυθεί από 1 Τρίτου έως 23, είτε με καταγγελία είτε με οικειοθελή αποχώρηση. Στην κατηγορία υπάγονται και ατομικές επιχειρήσεις και οι ελεύθεροι επαγγελματίες που απασχολούν προσωπικό με εξαρτημένη σχέση εργασίας. Εξ αρχής, μπει στο σύστημα Εργάνη. Ωραία. Θα πρέπει να δηλώσει. Να κάνει μια υπεύθυνη δήλωση όπου να δηλώνει την αναστολή της σύμβασης των εργαζομένων του. Προκειμένου να κάνει αυτή τη δήλωση, στη συνέχεια να αποστείλει τον αριθμό πρωτοκόλλου στους εργαζόμενους, ώστε οι εργαζόμενοι στη συνέχεια να μπουν και αυτοί και να κάνουν δήλωση, υπεύθυνη δήλωση, ότι έχει ανασταλεί η εργασιακή του σχέση. Σε αυτή την περίπτωση οι εργαζόμενοι θα πάρουν το βοήθημα των 800 ευρώ και, προσοχή, οι εργαζόμενοι των οποίων αναστέλλεται η σύμβασή τους λόγω του κλεισίματος της επιχείρησης στην οποία εργάζονται με δημόσια εντολή, με εντολή της δημόσιας αρχής, πέρα από τα 800 ευρώ που δικαιούνται και θα τα πάρουν, θα μπορούν αυτοί οι εργαζόμενοι να έχουν και μείωση στο ενίκιο της κύριας κατοικίας τους έως 40%. Δηλαδή, αν κάποιος πληρώνει για το ενίκιο της κύριας κατοικίας του 100 ευρώ, για το μήνα Μάρτιο και Απρίλιο θα πληρώσει 60 ευρώ. 60 για τον Μάρτιο, 60 για τον Απρίλιο. Κατανοητά αυτά που είπαμε για τους εργαζόμενους? Κατανοητότατα. Γιατί δεν έχουμε κάτι άλλο για αυτούς. Ωραία. 800 ευρώ λοιπόν. Μπαίνουμε στο σύστημα. Κάνουμε τη συγκεκριμένη αίτηση. Αφού πάρετε τον αριθμό που έχουμε υπεύθυνη δήλωση από τον εργοδότη σας. Ωραία. Γιατί πρέπει να πει αυτή η δήλωση. Καταρχήν,
είναι αναστολή της κύριας επιχειρηματικής του δραστηριότητας, λόγω εντολής από δημόσια αρχή. Mm-hmm. Πιθανά να ξέρετε ότι έχει γίνει μεγάλος λόγος για τους κάτους κύριους και τους δευτερεύοντες. Εδώ λοιπόν οι επιχειρηματίες δηλώνουν την αναστολή της κύριας επιχειρηματικής τους δραστηριότητας με βάση τον πίνακα των ΚΑΒ που έχει βγει. Επαναλαμβάνω, ΚΑΒ σημαίνει, τα είπα και χθες βέβαια, κωδικός αριθμός δραστηριότητας. Mm-hmm. Το πρώτο που πρέπει να κάνουν είναι αυτό. Εδώ περιμένουμε ότι θα πατήσει το Υπουργείο ώστε να του δώσει και το 800 ευρώ κάνοντας αυτή τη δήλωση. Για την ώρα όμως δεν έχει βγει εγκύκλειος. Ναι. Το δεύτερο που πρέπει να κάνουν οι επιχειρήσεις θα πρέπει να δηλώσουν τα στοιχεία του εκμισθωτή και του μισθού ακινήτου, εφόσον έχουν επαγγελματική μίσθωση ακινήτου, προκειμένου να λειτουργήσουν ως επιχειρηματίες.